Σήκωσε νυφούλα μου. Τα χέρια, είπε μια γυναίκα. Της πέρασαν το πουκάμισο. Τη σκέπασε, λέει, ως τον αστράγαλο. Να δεις τα κεντίδια, εντός στην τραχυλιά, στα μανίκια και στον ποντόγυρο. Να χάσεις, μάτια μου, τα λογικά σου. Ύστερα, τις φόρεσαν τους αγιάδες, το γιουρντί και τα καβαδομάνικα. Ένα γύρο από την όμορφη τούτη εδώ νυφούλα έκαναν οι κοπέλες του χωριού. Αρχίδησαν να τραγουδάνε τραγούδια του γάμου και σαν τέλειωσαν, τραγούδισε και εκείνη. Φέρω και του δίνε να το έχει μαζί του για φυλαχτό. Του λέγει μη φύγεις. Φοβάμαι. Φοβάμαι που ταξιδεύεις μόνος σου στις ερημιές. Φοβάμαι μην πάθεις κακό. Και εκείνος την έπαιρνε στην αγκαλιά του και γέλαγε και έλεγε «Έλα μωρέ, εδώ ο Λάκερος Γιάννης». Και δεν φοβήθηκε ένα δράκο. Εψέσα αργά ψυχάλιζε. Κι ο Γιάννης σε τραγούδα. Κάποια οικογένεια το ζήτησε. Το πήγαινε μαζί του. Ό,τι απόμεινε από το βοριά. Ο Κυρβοριάς παρήγγειλε όλο τον καραβιόν. Καράβια παρμενίζετε, κάτεργα που κοινάτε, εμπάτε στα λιμάνια σας, γιατί δεν αφησίξω να σπρίσω κάμπους και βουνά, βρυσούλες να παγώσω και ο σαύρο μεσοπέλαγα στεριάστε να τα ρίξω. Όσα καράβια το άκουσαν. Όλα λιμάνι πιάσαν. Το κυρ Αντρία το κάτεργο. μέσα βαρθιά αρμενίζει. Δεν σε φοβάμαι Κρυβοριά, φυσήξεις, δεν φυσήξεις γιατί. Γιατί έχω αντένες μπρούτζινες, κατάρτια, σιδερένια. Έχω μεταξωτά πανιά της μπρούσας το μετάξι. Εγώ θα φάω τη γλώσσα σου, την αηδονολαλούσα. Και μου φάγε τα μάτια μου που ήβλεπα τον κόσμο. Του φάγε τη γλωσσίτσα μου, την αηδονολαλούσα. Έφαγε τα χεράκια μου που κάνα τις δουλειές μου. Του φάγε τα ποδάρια του που είχε και πορπατούσε. Στα ξανθά μου τα μαλλιά μου. Έκανε τη φωλιά του. Ναι, στα ξανθά του τα μαλλιά. Έχτισε τη φωλιά του. Ναι, στα ξανθά του τα μαλλιά. Έχτισε τη φωλιά.